παιδιά, σήμερα θα σας δείξω την πρωινή μου ρουτίνα. Πάμε. Πρώτα στο μπάνιο για να πούμε τα δόντια μου. Για να μην ρωτάτε, έχω φάει πρωινό. Και τώρα θα πλύνουμε τα δοντάκια μας. Κάτσε. Δεν κάτσε. Πλύνουμε. Κάτσε. Δεν κάθεται. Δεν μου αρέσει αυτό. Θα στρώσω. Πριν είμαι έτσι λίγο μαύρη, επειδή πριν βάφτηκα. Έχω κάνει και ένα σπορ με αυτό. Τώρα που πλύνουμε τα δόντια μας, θα πάμε να αλλάξουμε. Πρώτα θα βρω ρούχα και μετά θα κλείσω το βίντεο και θα ξανά κάποια πράγματα του μπαμπά. Και μετά ξανά ανοίξω το βίντεο. Τώρα κλείνω λίγο. Λοιπόν, πάθηκα, έφτιαξα το μαλλί μου, άλλαξα και τώρα πάμε να δούμε κάποια ταινία στο λάπτοπ. Αλλά για τώρα πρέπει να κλείσω το βίντεο. Γεια! Εγγραφή και like αν σας άρεσε το βίντεο. Και να μου γράψετε στα σχόλια αν σας άρεσε η πρωινή μου ρουτίνα. Bye!